Γεια σας. Σήμερα θα ασχοληθούμε με την υπέρβαση της γεύσης, δηλαδή με το ντεκορασιόν. Μισό λεπτό να αφήσω αυτό. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα ντεκορασιόν, το οποίο συνήθως γίνεται από νεκρή ζύμη. Μια ζύμη δηλαδή, η οποία συνήθως δεν περιέχει μαγιά, αλλά αυξημένο αλάτι και ξύδι και ίσως ζάχαρη κάποιες φορές. Και όμως αυτό το ντεκόρ δεν είναι από νεκρή ζύμη, είναι από ζωντανή ζύμη. Δηλαδή από ζύμη άρτου, η οποία περιέχει μαγιά. Θα εξηγήσω πώς μπορούμε να μετατρέψουμε μια ζωντανή ζύμη σε νεκρή ζύμη. Και αυτό διότι η διαδικασία αυτή παρουσιάζει κάποια πλεονεκτήματα. Το πλεονέκτημα έγινε στο γεγονός ότι μπορούμε να σταματήσουμε τη διαδικασία νέκρωσης, καταβούλησης σε διάφορους βαθμούς. Οπότε μπορούμε να έχουμε ελεγχόμενο φούσκωμα ή ορίμανση τη ζύμη στο επιθυμητό στάδιο. Το δεύτερο πλεονέκτημα έγινε στο γεγονός ότι η ζύμη μας μπορεί να είναι βρώσιμη αν το επιθυμούμε, δηλαδή να τρώγεται. Αυτό και διότι δεν περιέχει το αυξημένο αλάτι που είπαμε, αλλά και γιατί η απουσία μαγιάς την καθιστά την νεκρή ζύμη συνήθως γευστικώς αντιαισθητική. Στη συγκεκριμένη περίπτωση η ζύμη μας είναι εντελώς νεκρή, πράγμα που σημαίνει ότι σταθεροποιήθηκε στο εύρος του 1 χιλιοστού, που είναι τα φύλλα. Για να νεκρώσουμε λοιπόν μια νεκρή ζύμη, πρέπει να την κουράσουμε, να την εξαντλήσουμε. Η διαδικασία αυτή περιλαμβάνει διάφορα στάδια. Καταρχάς, φτιάχνουμε το ζυμάρι μας από την προηγούμενη ή και την προπροηγούμενη ημέρα και το τοποθετούμε στο ψυγείο. Καλό είναι, αν και όχι αναγκαίο, στα τακτά χρονικά διαστήματα να λογχίζουμε τη ζύμη, ούτως ώστε φουσκώνοντας αυτή να πέφτει. Αυτή είναι η αρχή της νέκρωσης. Την επόμενη μέρα, και εφόσον με τα επαναλαμβανόμενα φουσκώματα και πεσήματα έχει αρχίσει η διαδικασία της νέκρωσης, να ανοίγουμε με τον πλάτη στο μέγεθος που επιθυμούμε, χρησιμοποιώντας πολύ αλεύρι, πάρα πολύ αλεύρι. Πώς αλλιώς θα ανοίξει βέβαια, για να μην κολλάει η ζύμη, αλλά κυρίως για να απορροφήσει το ζυμάρι μας όσο πιο πολύ αλεύρι γίνεται, που μαζί με το δούλευμα της ζύμης αδρανοποιούν τη μαγιά. Πόλεμος των υλικών, ειρήνη των αποτελεσμάτων. Φυσικά, αλευρώνουμε το σύμικτο με κίτρινο αλεύρι και το ολικής με ολικής, με παράλληλα δηλαδή άλευρα. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, κόβουμε με κουπάτι με το χέρι τα σχέδια που θέλουμε και αρχίζει η συγκόλληση. Εδώ η συγκόλληση έγινε με το υλικό της ζωντανής ζύμης, με το ζυμάρι δηλαδή, πριν την έκρωση. Επίσης πρέπει να διευκρινίσουμε ότι στο συγκεκριμένο ντεκορασιόν τα φύλλα δεν ψήνονται. Το χρώμα και η τονικότητά τους και η επεξεργασία τους γίνεται με ένα φλόγιστρο, με ένα καμινέτο. Επειδή επίσης στη φύση δεν υπάρχει ποτέ ευθεία και εμείς πρέπει να προσωτεριστούμε τη φύση, καλό είναι σε κάποια από αυτά να δώσουμε κάποια καμπυλότητα, ούτως ώστε να ομοιάζει με την εντροπία που κυριαρχεί στη φύση, με το δεύτερο νόμο της θερμοδυναμικής. Όλα τείνουν στο χάος και εδώ έχουμε τη γευστική εντροπία. Και από την ανάποδη, αν και εφόσον θέλουμε τα φύλλα μας να είναι βρώσιμα, διότι τώρα τη στιγμή αυτό που κάνουμε είναι κατ' ουσίαν ένα μαρινάρισμα, ένα πύρινο μαρινάρισμα. Δημιουργούμε ένα μίνι τηγανόψωμο, το οποίο αυτή τη στιγμή αυτή τρώγεται, μπορούμε να το φάμε. Είναι πολύ λεπτό και ψήνεται αμέσως. Μπορεί επίσης να τοποθετηθεί στο πιάτο μας και να έχουμε ένα διαφορετικό γαρνίρισμα σε σχέση με το συνηθισμένο.
ταυτότητα του φίλου ήταν με τον καθιστά άμεσα μαγειρέψιμο. Τη στιγμή αυτή μπορεί να φαγωθεί. Το συγκεκριμένο θέμα δεν έχει τελειώσει ακόμα. Πίσω του είναι στερεωμένες κάποιες βίδες και πάνω σε αυτές τις βίδες θα στερεωθούν κάποια σύρματα και πάνω στα σύρματα θα στερεωθούν τα καράβια της ειρήνης. Το τελικό αποτέλεσμα θα είναι κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Αυτό είναι. Και θα ήθελα τελειώνοντας να πω ότι στην εποχή μας το μότο, το σλόγγαν, ένα από τα μότο είναι αγάπη μόνο. Εμείς εδώ δεν υποστηρίζουμε αυτό το μότο. Το δικό μας μότο είναι ειρήνη μόνο. Διότι αν έχεις ειρήνη μπορεί να έχεις και αγάπη. Αν δεν έχεις ειρήνη όμως, αγάπη δεν υπάρχει. Κατά συνέπεια, ειρήνη ημί.